Μια εκδήλωση κοινωνικής αλληλεγγύης και ευαισθητοποίησης του κόσμου θα κάνουμε το Σύλλογο στο Άρτιον, σε συνεργασία βέβαια, τόσο με το κατάστημα Ρεγκίνα, όπου η Ρούλα η Μονιούκα, που είναι και μέλος του συλλόγου μας, θα γίνει οικοδέσποινα με στόχο, όσο και με άλλους φορείς, όπως είναι ο Σύλλογος Καρκινοπαθών της Χίου και η εταιρεία, μάλλον η μη κερδοσκοπική οργάνωση Στόχος Πρόληψη, που έχει έδρα την Αθήνα. Στα πλαίσια λοιπόν αυτής της εκστρατείας για την ευαισθητοποίηση και πρόληψη του καρκίνου του μαστού, και όχι μόνο, εμείς συνεργαστήκαμε με το Στόχο Πρόληψη, όπου όπως γνωρίζετε πάρα πολλές επώνυμες κυρίες γίνονται για μια μέρα οικοδέσποινα με σκοπό τόσο να ευαισθητοποιήσουν όσο και να συλλέξουν κάποια χρήματα για τις δράσεις της μη κερδοσκοπικής αυτής οργάνωσης, της πολύ σπουδαίας, και παράλληλα εμείς θα ξεκινήσουμε τη συνεργασία μας, γιατί το λέω ξεκινήσουμε γιατί πραγματικά ξεκινάμε τη διαδικασία μας και με το Σύλλογο Καρκινοπαθών, όπου θα ακολουθήσουν και άλλες τέτοιες παρόμοιες εκδηλώσεις. Σε αυτό λοιπόν σε αυτή τη δράση οικοδέσποινα με στόχο θα γίνει ένα μαστίχα Christmas Party με τη βοήθεια του Μάι Καφέ και του κυρίου Αργύρη Σαραντή και των μπάρμεν του καφέ, όπως βέβαια με τη βοήθεια της ποτοπίας του Πάκη και του Key Food. Θα οργανώσουμε λοιπόν κοκτέιλς, ποτά, αλλά και γεύσεις με μαστίχα. Τις γεύσεις τα εδέσματα θα τα ετοιμάσουν τα μέλη του συλλόγου μας, και όλο το κομμάτι της μουσικής και των ποτών θα το ετοιμάσει το Μάι Καφέ. Παράλληλα θα δοθεί η δυνατότητα τόσο στο Στόχο Πρόληψη να υπάρχει ένας κουμπαράς, ούτως ώστε να συνδράμουμε, όσες κυρίες συμμετέχουν θα συνδράμουν με τον οβολό τους στις δράσεις της οργάνωσης, της μη κερδοσκοπικής αυτής οργάνωσης. Παράλληλα όμως θα υπάρχουν βραχολάκια του στόχου που θα πολλούνται, και θα πολλούνται επίσης ημερολόγια του Συλλόγου Καρκινοπαθών της Χίου. Όσοι συμμετέχουν, φίλοι και φίλες, θα έχουν τη δυνατότητα να κερδίσουν πλούσια δώρα. Επίσης να πω ότι το κατάστημα Ρεγκίνα κάνει πάρα πολύ χαμηλές τιμές, όπως και τα καταστήματα Κύρος για όλη τη διάρκεια της ημέρας, ειδικά για αυτή την εκδήλωση, και παράλληλα θα κληρωθούν πολλά δώρα, τόσο από τη Σβαρόφσκι, από τη Ρεγκίνα σε συνεργασία με τη Σβαρόφσκι, όσο και διάφορα δώρα από τη Σχολή Χορού της Αλέγκρο, της κυρίας Μπατσακούτσα, από το Γυμναστήριο Άδωνης, νομίζω είναι από το Τσιπουράδικο, και από τα καταστήματα Κύρος. Μισό λεπτό, με συγχωρείτε, για να κοιτάξω εδώ μήπως έχω ξεχάσει κάτι. Νομίζω τα είπα όλα, και σας περιμένουμε σε αυτό το χριστουγεννιάτικο πάρτι μας που γίνεται για καλό σκοπό.